άρχισε να τα εκτελεί. Ο Γερολάκος ο Φώτης 1-0. Γερολάκος λοιπόν για το κατοχώρι. Παπαδόπουλος τώρα για το Μεσέ Κορδελιού. Ο Ναγιούλας τελικά. Ισοφαρίζει. Τσούλε. Τσούλε τώρα εδώ έχει την ευκαιρία να βάλει μπροστά το καλοχώρι, καθώς με 1-0 προηγείται στη διαδικασία του πέναλτι, 2-0. Τσούλε λοιπόν και 2-0, ενώ προηγουμένως ο Μαγιούλας αστόχησε να ισοφαρίσει για τον Κορδελιό. Πάμε στο δεύτερο πέναλτι για τον Μεσέ Κορδελιού. Για δούμε τώρα εδώ το πέναλτι από πλευράς Νικολόπουλο, ενώ προηγείται το καλοχώρι 2-0. Στη διαδικασία του πέναλτι. Εκτελεί, θα μειώσει εδώ ο Νικολόπουλος σε 2-1 για τον Μεσέ Κορδελιό. Το καλοχώρι τώρα εδώ θα εκτελέσει με τον αρχηγό, με τον Δήμας. Για να δούμε εδώ ο Δήμας το εκτελεί. 3-1 μπροστά η ομάδα του καλοχωρίου. Out. Αυτό έχεις εδώ. Α, λοιπόν ο Δήμας εδώ μας ξεγέλασε και εμάς. Πάμε συγγνώμη. Out τελικά. Μένει. Γιαννιώτης τώρα εδώ έχει την ευκαιρία να ισοφαρίσει για τον Μεσέ Κορδελιό. Έχουμε από ένα χαμένο πέναλτι για τις δυο ομάδες. Γιαννιώτης. Η μπάλα στα δίχτυα. 2-2 ισοφαρίζει ο Οδυσσέας Κορδελιού. Η αγωνία, θυμίζω μέσα στη στο σκορ 2-2 από ένα χαμένο πέναντι για τις δυο ομάδες. Ένα για το καλοχώρι και ένα για το Κορδελιό. Χιούσα παίρνει θέση να το εκτελέσει για το καλοχώρι. Για να δούμε το βάλει μπροστά. 2-2 μες τιμής. Χιούσα η μπάλα στα δίχτυα τελικά στην κλειστή γωνία. Εκεί θα νικήσει τον Κουστόπουλο. Θέση εδώ του Κορδελιού. Παπαδόπουλος. Παπαδόπουλος. Για να δούμε τώρα εδώ. Η μπάλα out. Out εδώ. Κάνει την ευκαιρία ο Παπαδόπουλος να βάλει μπροστά τον Οδυσσέα Κορδελιού. Μένει το 2-2. Σειρά τώρα εδώ από πλευράς. Και το καλοχώρι. Φυσικά το εκτελεί. Αποκρούει τώρα εδώ ο γκολκίπερ του Κορδελιού. Να λοιπόν το πέναντι που εκτέλεσε ο Γκρατσάνη εκεί. Για να δούμε, Βαταμίδης το εκτελέσει, η μπάλα πεκρούει εδώ και ο Σίσκος. Έτσι λοιπόν το καλοχώρι φίλες και φίλοι είναι ο νικητής του τουρνά. Βλέπετε το τι γίνεται. Δεν μπόρεσε το Βαταμίδης. Αστόχησε, απέκρουσε εκεί ο Σίσκος και έδωσε τη νίκη στη διαδικασία το πέναντι στην ομάδα του καλοχωρίου. Βλέπετε τα πανηγύρια, έξαλα. Και φυσικά η νικητής του τουρνά είναι η ομάδα του καλοχωρίου. Βλέπετε ένα κουβάρι, όμορφες στιγμές, σίγουρα ευχάριστες. Με τους παίκτες εκεί να πανηγυρίζουν την κατάκτηση της πρώτης θέσης σε ένα συναρπαστικό παιχνίδι. Παξί χαρητήρια βέβαια και στις δυο ομάδες για προσπάθειά τους. Πάμε λοιπόν